Ο Σπύρος πριν με σηκώσει λούταρε τα πάντα, να μην πάρω μια σπύρα να πω. Λούταρε τα Δεν σε πάντα, σηκώνω εγώ. μαλάκα. Δεν σε σηκώνω εγώ. Δεν σε Ποιος? σηκώνω Ο εγώ. Τελεός, ο Τελεός. Άντε, Ρε σκουπίδι. Ρε σκουπίδι, τι έκανε ρε μαλάκα. Τι έκανε ρε μαλάκα το σκουπίδι ρε. Ρε πατούσα, τώρα άμα σου πω ότι πατούσα έφυγε να σε κάνω revive. Και αυτό έπαιρνε ασπίδες από μόνο του. Και καλά. Έπαιρνε έπλα ρε. Πήρα κουτιά που ασφίδες, αλλά θα πάρω εγώ και θα τους σπάσω μετά για να μην πάρει κανένας άλλο λεμιά. Ρε τον αλήτη τι έκανε ρε μαλάκα. Ρε σε είπα Δεν τι είναι αυτό που έγινε, ρε. νομίζεις. Και έκραξε εμένα πάλι που δεν έκανα τίποτα κακό. Ναι, με συγχωρείς, με συγχωρείς, με συγχωρείς. Έτσι. Τι έπαιξε, να το ρε. Τι κάνουνε ρε μαλάκα, από πού έρθει το λεφτή. Ρε πατούσα να σε κάνω revive, γι' αυτό έπαιρνε όπλα από κάτω, άλλαζε όπλα. Αχ, ναι ρε. Και πήρα κατά λάθος όλες τις ασπίδες. Άνθρωποι τι λέει ρε. Πάμε να πάρουμε τέτοιο. Εδώ έχουμε bounty, θα το φάμε ή όχι. Πάμε να πάρουμε loadout. Τον Πού, ρε? bounty στον αεροδρόμιο, θα το φάμε ή όχι. Να πάρουμε κανένα όπλο, δεν έχουμε ασπίδα. Gas Gas is closing in.